Γεια σας και πάλι φίλες και φίλοι του PCX Mods. Σήμερα θα ανοίξουμε ένα καινούργιο θέμα στο κανάλι μας. Το συγκεκριμένο θέμα αφορά το overclocking και συγκεκριμένα σήμερα θα κάνουμε την εισαγωγή και θα απαντήσουμε στις πιο συχνές ερωτήσεις σας. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί την πρώτη ερώτηση. Τι είναι το overclocking? Το overclocking είναι η χειροκίνητη αύξηση της συχνότητας λειτουργίας ενός μέρους του υπολογιστή εκτός των ορίων που προβλέπει ο κατασκευαστής. Για παράδειγμα, έχουμε αγοράσει έναν καινούριο επεξεργαστή για το σύστημά μας. Γνωρίζουμε ότι οι περισσότερες εταιρείες μας δίνουν, θα έλεγα καλύτερα, τη δυνατότητα να αυξήσουμε εμείς τη συχνότητα λειτουργίας του επεξεργαστή μας. Οπότε, γνωρίζοντας τα βασικά, μπορούμε και να το κάνουμε. Γιατί κάνουμε overclocking? Ο κύριος λόγος είναι η αύξηση των επιδόσεων του μέρους του υπολογιστή που θέλουμε να υπερχρονίσουμε την συχνότητα με τα ανάλογα κόστη και μειονεκτήματα. Δηλαδή, αυξάνοντας την ταχύτητα λειτουργίας του επεξεργαστή, της μνήμης ή της κάρτας γραφικών, παίρνουμε μεγαλύτερες επιδόσεις. Αυτό είναι γεγονός, δεν το αμφισβητεί κανείς, αλλά οπωσδήποτε, εφόσον υπερβαίνουμε τα όρια τα οποία έχει θέσει ο κατασκευαστής, υπάρχουν κάποια κόστη και μειονεκτήματα. Σε ποιον απευθύνεται? Το overclocking είναι κυρίως για τους προχωρημένους χρήστες ηλεκτρονικών υπολογιστών με γνώση της κατάστασης, του τρόπου λειτουργίας του συστήματος, των συνεπειών αλλά και των κερδών από τη συγκεκριμένη ενέργεια. Δηλαδή, για αρχάριους χρήστες όπως εσείς που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή το βίντεο, το overclocking είναι μια δύσκολη διαδικασία, απαιτεί αρκετό χρόνο, εξειδίκευση και εμπειρία. Βέβαια, όλα αυτά αποκτιώνται με τον καιρό, με την τριβή πάνω στο αντικείμενο. Γι' αυτό λοιπόν σιγά σιγά εδώ στο PCX Mods θα κάνουμε μία σειρά βίντεο για το overclocking, ένα τρόπο με τον οποίο όλοι μπορούν να υπερχρονίσουν τα συστήματά τους. Δεν έχω σχέση με τους υπολογιστές, μπορώ να κάνω overclocking? Η απάντηση είναι ξεκάθαρα όχι, διότι το OC, η συντομογραφία του overclocking, απαιτεί γνώση, εξειδίκευση και εμπειρία. Μπορείτε όμως πρώτα να δείτε τον οδηγό για το overclocking που θα έχουμε στο κανάλι μας και αν ακόμη ενδιαφέρεστε, τότε με δική σας ευθύνη πάντα προχωράτε με αργά βήματα. Αυτό στο συγκεκριμένο σημείο μπορώ να πω ότι το σημαντικό κομμάτι είναι ότι η ευθύνη είναι πάντα δική μας. Σε περίπτωση που κάνουμε κάποια ζημιά στο σύστημα εμείς, η εγγύηση δεν μας καλύπτει. Γι' αυτό χρειάζεται προσοχή, να έχετε καλή γνώση και επίγνωση και από εκεί και πέρα πιστεύω όλα θα πάνε καλά. Ποια είναι τα κόστη και τα μειονεκτήματα του overclocking? Ο κατασκευαστής έχει ορίσει τον επεξεργαστή να λειτουργεί με ασφάλεια και σταθερότητα σε μια συγκεκριμένη συχνότητα με ένα συγκεκριμένο φάσμα τάσεως, ανάλογα φυσικά με την ταχύτητα, κυρίως λόγω του turbo boost που έχουν όλες οι εταιρείες. Το βασικό μειονέκτημα είναι ότι η ζωή του επεξεργαστή μειώνεται, αυξάνεται η πιθανότητα να δούμε την μπλε οθόνη λόγω λανθασμένων ρυθμίσεων στο BIOS. Ένα ακόμα αρνητικό είναι ότι κανένας κατασκευαστής δεν δίνει την εγγύησή του για overclocking. Δηλαδή, αν κάψουμε τον επεξεργαστή μας κατά τη διάρκεια του overclocking, τότε η εγγύηση δεν ισχύει. Αυτό φυσικά είναι για όλα τα εξαρτήματα του υπολογιστή που μπορούμε να υπερχρονίσουμε. Ισχύει το ίδιο. Πρέπει να αγοράσω κάποιο εξάρτημα για να κάνω overclocking? Καταρχάς, πλέον όλοι οι μοντέρνοι επεξεργαστές και της Intel και της AMD έχουν ανάγκη από καλή ψήξη, οπότε ακόμη και να μην θέλετε να κάνετε overclocking, σίγουρα πρέπει να αγοράσετε μια aftermarket ψύκτρα για τον επεξεργαστή σας. Μιλάμε αυτή τη στιγμή για τον επεξεργαστή, διότι είναι το πιο εύκολο και το πιο σύνηθες στο overclocking. Σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε OC, επιβάλλετε. Μπορείτε όμως και σε ένα κλειστό σύστημα υδρόψυξης, closed loop liquid system, μπορείτε δηλαδή και αυτό να το χρησιμοποιήσετε για να κάνετε overclocking ή να κρατήσετε σε χαμηλές θερμοκρασίες τον επεξεργαστή σας κατά τη διάρκεια της χρήσης του. Με μεγαλύτερο κόστος φυσικά από ότι η αερόψυξη, πετυχαίνοντας σαφώς καλύτερες θερμοκρασίες με μεγαλύτερη ησυχία. Ουσιαστικά τα closed loop liquid system ή συστήματα τα οποία δεν χρειάζονται καμία συντήρηση έχουν αυτόν τον σκοπό να μειώσουν το θόρυβο και να πετύχουν καλύτερες θερμοκρασίες από ότι η αερόψυξη. Θα έλεγα πως ακόμα δεν το έχουν πετύχει αυτό. Χρειάζονται αρκετά χρόνια ακόμα, πιστεύω, για ένα ψυγείο 2x120 mm να φτάσει τις επιδόσεις μιας αερόψυξης.
Παρ' όλα αυτά, ένα κλειστό σύστημα υδρόψυξης όχι έτοιμο, το οποίο πρέπει εμείς να το κατασκευάσουμε, θα μας δώσει περίπου τις ίδιες επιδόσεις. Χρειάζεται να έχω κάποιο πρόγραμμα για να κάνω overclocking? Όχι, μην εμπιστεύεστε κανένα πρόγραμμα για το overclocking σας. Πηγαίνουμε κατευθείαν στο BIOS της μητρικής μας και από εκεί κάνουμε όλες τις ρυθμίσεις. Χρειάζεται όμως να έχετε προγράμματα με τα οποία θα μπορούμε να μετρήσουμε την θερμοκρασία του επεξεργαστή, την τάση του και να ξέρουμε σε τι συχνότητα τρέχει ανά πάσα στιγμή. Αυτά θα τα δείξουμε εδώ στο PCX Mod στη συνέχεια. Έχω σκοπό να ασχοληθώ με το overclocking. Μπορεί το PCX Mod να με βοηθήσει? Φυσικά και μπορούμε να βοηθήσουμε. Το συγκεκριμένο playlist με τίτλο Overclocking θα σας δείξει όλα όσα χρειάζεται να έχετε πριν ξεκινήσετε, καθώς και τις βασικές γνώσεις. Από εκεί και πέρα, με δική σας πάντα ευθύνη, προχωράτε και αποκτώντας εμπειρία θα είστε και πιο σίγουροι για τα επόμενα σας βήματα. Η εμπειρία, όπως έχω πει, η μακρόχρονη εμπειρία θα έλεγα, μας δίνει και τα καλύτερα και πιο σωστά αποτελέσματα στο overclocking. Αυτά ήταν, φίλες και φίλοι. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Ήταν οι πιο βασικές ερωτήσεις που μας κάνουν οι περισσότεροι χρήστες. Αν έχετε κάποιες άλλες απορίες μπορείτε να τις βάλετε στα σχόλια και εμείς θα σας απαντήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.